Όπου κι αν πας, όπου κι αν βρεθείς, τη λύση πάντα θα μπορέσεις να βρεις. Μόνο αν ξεχάσεις τα προβλήματά σου και αφοσιωθείς αυτό που λέει η καρδιά σου. Όπου κι αν πας, όπου κι αν βρεθείς, τη λύση πάντα θα μπορέσεις να βρεις. Μόνο αν ξεχάσεις τα προβλήματά σου και αφοσιωθείς αυτό που λέει η καρδιά σου. Κάτι έπαθα και γράφω πάλι στίχους. Νιώθω μοναξιά ανάμεσα σε τόσους στίχους. Έχω κλειστεί πλέον μες στον εαυτό μου και ο μόνος τρόπος διαφυγής είναι στο όνειρό μου. Βλέπω ανθρώπους να πονάνε και συνέχεια βοήθεια μου ζητάνε. Προσπαθώ να απομακρυνθώ, αλλά πάντα πέφτω στο απόλυτο κενό. Ακούω συνεχώς και μια φωνή να μου μιλάει και αναρωτιέμαι τι με θέλει, τι ζητάει. Δεν θέλω να μπλέξω πουθενά, αρκετά τα έχω βαρεθεί όλα αυτά. Ό,τι κι αν γίνει πρέπει να μην κι, αλλά πλέον έχω αλλάξει λογική. Θα φύγω να γλιτώσω απ' τη σιωπή, θα πάω σε μια χώρα άλλη πιο καλή. Όπου κι αν πας, όπου κι αν βρεθείς, τη λύση πάντα θα μπορέσεις να βρεις. Μόνο αν ξεχάσεις τα προβλήματά σου και αφοσιωθείς αυτό που λέει η καρδιά σου. Όπου κι αν πας, όπου κι αν βρεθείς, τη λύση πάντα θα μπορέσεις να βρεις. Μόνο αν ξεχάσεις τα προβλήματά σου και αφοσιωθείς αυτό που λέει η καρδιά σου. Σκέφτηκα μήπως είναι όλα διαφορετικά και έχω κάνει εγώ τα λάθος σκεπτικά. Ίσως μια ιδέα να είναι όλα και στο μυαλό μου έχει σχηματιστεί λάθος η εικόνα. Ξαφνικά έκλεισα τα μάτια μου για μια στιγμή και ονειρευτικά αυτή τη χώρα τη καλή. Ένιωσα πολύ ωραία, πραγματικά όλα ήταν τέλεια, ναι φανταστικά. Δεν έβλεπα ανθρώπους πλέον να πονάνε, το μόνο που κάναν ήταν να γελάνε. Και η φωνή που άκουγα και με ενοχλούσε ήταν μια μελωδία που υπέροχα λαλούσε. Έτσι στη συνέχεια έμαθα για το πως να ζήσω και τις άσχημες τις σκέψεις να νικήσω. Κατάλαβα ότι πρέπει να ακούω την καρδιά μου και να πιστεύω πάντα στα όνειρά μου. Όπου κι αν πας, όπου κι αν βρεθείς, τη λύση πάντα θα μπορέσεις να βρεις. Μόνο αν ξεχάσεις τα προβλήματά σου και αφοσιωθείς αυτό που λέει η καρδιά σου. Όπου κι αν πας, όπου κι αν βρεθείς, τη λύση πάντα θα μπορέσεις να βρεις. Μόνο αν ξεχάσεις τα προβλήματά σου και αφοσιωθείς αυτό που λέει η καρδιά σου. Τελικά νιώθω τώρα πιο καλά και ξέρω ποιος είναι ο τρόπος που σου κάνει να μην πραγματικά. Θα θες να με συμβουλευτείς, ψάξε βαθιά